Ξεκίνησα να δουλεύω με το Spear εδώ και 4 μήνες, μόλις πήρε την κατεξαίρεση έγκριση και μπορώ να πω ότι τα αποτελέσματα ήταν θεαματικά. Είχαμε μια πολύ καλή αποτελεσματικότητα, μια γρήγορη αποτελεσματικότητα ενάντια στη τούτα Absoluta και μια καλή διάρκεια όσον αφορά την προστασία του φυτού ενάντια στο έντομο. Όσον αφορά το Spear, η αποτελεσματικότητα είναι μια καινούργια χημική ομάδα που έχει PHI μίας ημέρας. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί άφοβα, καθώς είναι φιλικό προς το περιβάλλον, στο χρήστη, ακόμα και στις μέλισσες. Και, και μας βοηθάει στο πρόγραμμα ψεκασμών, ώστε να μην έχουμε ανθεκτικότητες του εντόμου πάνω για την καλλιέργεια. Είναι πολύ σημαντικό να έχουν σε καινούργια βιολογικά σκευάσματα πρόσβαση παραγωγή εδώ στην Ελλάδα και την Ευρώπη, καθώς δεν υπάρχουν πολλές λύσεις και δραστικές ουσίες, ώστε να έχουμε μια αποτελεσματική αντιμετώπιση της τούτα στην καλλιέργεια της ντομάτας.